Πάμε εμείς να δούμε τώρα Καβάλα. κάτι τελείως διαφορετικό. Πάμε Καβάλα. Πάμε στο σπίτι της κυρίας Ρούλας Ηλιάδου. Με την οποία είναι μαζί η Τασούλα η Κρητικού. Η συνάδελφος. Και Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι σε όλους. καλό μεσημέρι. Είναι αυτό που λένε χίλιοι καλοί χωράνε. Σήμερα είμαστε πραγματικά σε μια ανοιχτή οικογένεια, σε ένα ανοιχτό σπίτι που ζουν άνθρωποι που έχουν καρδιές ανοιχτές και για συναισθήματα. Είναι το σπίτι της κυρίας Ρούλας Ηλιάδη, εδώ μαζί με την οικογένειά της, με τον σύζυγό της, τον κύριο Ηλία. 6 μήνες τώρα έχουν φιλοξενήσει τουλάχιστον 60 πρόσφυγες που φτάνουν στο λιμάνι της Καβάλας από τα νησιά, και αυτή τη στιγμή που μιλάμε 22 άτομα ζουν κάτω από την ίδια στέγη. Εννοείται ότι το πρώτο πράγμα που θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε, κυρία Ρούλα, για να καταλάβει και ο κόσμος, είναι το πώς ξεκίνησαν όλα και βέβαια πού βρίσκεται τη δύναμη για όλο αυτό που συμβαίνει εδώ σήμερα. Η ιστορία ξεκινάει πάρα πολύ παλιά. Πρώτος διδάξας είναι ο άντρας μου. Ξεκινήσαμε από τη Χούντα του Ευρέν, όταν υπήρχαν πολιτικοί πρόσφυγες στο Λαύριο της Αθήνας, και εκεί ο άντρας μου βρήκε πολιτικές πρόσφυγες και προσέχαν τα παιδιά μας και τα πηγαίναν στον Ήπιο και όλα αυτά. Η ιδέα υπάρχει. Και όταν έγινε πρόβλημα εδώ στην Καβάλα να έρχονται πρόσφυγες από τα νησιά, πήγα να βοηθήσω. Δεν ήξερα, εγώ χρήματα δεν έχω για να κάνω κάτι για τους πρόσφυγες και λέω δεν έχω τίποτα. Τι να κάνω εγώ? Το μόνο που μπορώ να προσφέρω είναι το σπίτι μου. Λείπουν τα παιδιά μου. Την εποχή εκείνη έλειπε και ο άντρας μου κοντά στην κόρη μας, νέο μετανάστη στη Γερμανία, και μπορώ αυτό να κάνω. Βρέθηκε μια φίλη, μου λέει μπορεί να κάνεις και άλλα πράγματα, και κάθε φορά πηγαίναμε, κάθε μέρα σχεδόν, και κάναμε τη διαλογή των ρούχων που προσφέρανε οι πολίτες της Καβάλας και όχι μόνο, και κάθε φορά που ερχόταν το καράβι πηγαίναμε και τα μοιράζαμε. Κάποια φορά στις αρχές του φθινοπόρου έρχεται κάποια κοπέλα πανικόβλητη και λέει μια οικογένεια έχει παραμείνει εδώ στην Καβάλα, ζητάει ένα σπίτι κάπου να πάνε γιατί δεν έχουν χρήματα εκείνη την ημέρα, κάπου, και φυσικά εγώ το είχα πει σε ανύποπτο χρόνο ότι εγώ προσφέρω το σπίτι μου, και λέω εγώ σε μένα. Και έγινε αυτή η πρώτη αρχή. Έχουμε φτάσει τώρα στο σημείο, είμαστε εδώ 22 άνθρωποι και είναι και το νεογέννητό μας. Μόλις 10 ημερών, το νέο αίμα. Μια ολόκληρη ιστορία αυτό το παιδί. Αυτό το παιδί. Η μητέρα του ήταν στο κάμπ της Νέας Καρβάλης και ήταν έγκυος. Εμείς δεν το ξέραμε, είναι ανιψιά του Χουσέιν, και κάποια φορά πήγα να επισκεφτούν την ανιψιά μαζί με τον ανιψιό μου και λένε ότι αυτή η γυναίκα είναι ετοιμόγενη. Χωρίς δεύτερη κουβέντα, σπίτι. Ήδη προϋπήρχαν βέβαια και άλλοι και αύριο συμπληρώνουν 1 μήνα. Ήρθαν αυτοί, ο Χουσέιν, αυτή ήρθε μετά. Ο Χουσέιν ήρθε πριν 1 μήνα, σαν αύριο, 20 Μαρτίου, επειδή είχαν ένα μωράκι, το Ραφίκ, ήταν άρρωστος και έπρεπε να πάει στο νοσοκομείο. Και επειδή είναι σε ομάδες και δεν θέλαν να χωριστούν, ο Χουσέιν ξέρει κάποια αγγλικά, ο Χαλίντ γνωριστήκαν στην Τουρκία, εκεί που δουλεύανε για να βγάλουν τα χρήματα για να κάνουν το ταξίδι τους. Μου είπαν 6 μήνες λοιπόν. 6 μήνες ο Χουσέιν δούλευε στην Τουρκία για να μαζέψει τα χρήματα, το ίδιο και ο Χαλίντ, και είναι και τυχεροί και άτυχοι. Άτυχοι που δεν προλάβανε τα σύνορα ανοιχτά και τυχεροί που περάσανε πριν κλείσουν και τα σύνορα της Τουρκίας. Κυρία Ρούλα, εσείς στη δύναμη, 6 μήνες τώρα, 7, με το σύζυγο, με την οικογένεια, πού την βρίσκετε, από πού την αντλείτε? Είναι τα χαμόγελα των παιδιών, οι ζεστές κουβέντες που σας λένε οι άνθρωποι αυτοί? Να σας πω,
Πρώτα, εγώ σέβομαι αυτούς τους ανθρώπους και μου γυρίζει εις διπλούν, εις τριπλούν, εις τετραπλούν. Τα σουκράν και τα ευχαριστώ που ακούω από αυτούς τους ανθρώπους, τα χαμόγελα αυτών των παιδιών, αυτό το μωρό που μας έδωσε ζωή. Έχω τα εγγόνια μου, που καλύτερη δουλειά για μένα είναι να μεγαλώνω τα εγγόνια μου στη Γερμανία, και αυτό το διάστημα βρέθηκα εγώ, ήταν ο άντρας μου εκεί, και νομίζω ότι αντικαθιστούν τα εγγόνια μου, εν μέρη. Βέβαια, άμα περιμένουμε και λίγο ακόμα, θα έχουμε και δεύτερο. εγγόνι. Η κυρία εκεί είναι έγκυος. Ήρθανε το Σάββατο, αυτές οι κυρίες φύγανε μαζί με την άλλη κυρία, με τα παιδιά τους, φύγανε απελπισμένες από το κάμπ της Άσπριά μου και θέλαν να πάνε στην Αθήνα οι κυρίες. Και εγώ περνώντας τυχαία από το κτέλ, ήταν εκεί δύο φίλοι εθελοντές που προσπαθούσαν να πείσουν τις κυρίες αυτές, οι οποίες θέλαν να πάνε στην Αθήνα, γιατί οι άντρες τους και οι δύο λείπουν στη Γερμανία. Και μα πού θα πάτε, τους λέγανε οι άλλοι, από το πρωί ξεκινήσατε και θα φεύγανε το βράδυ έγκυος με μωρά, πού θα πάτε? Θα πάμε, λέει, στην πρεσβεία. Τυχαία περνούσα κι εγώ και λέω, περάστε από το σπίτι. Τίποτα δεν είναι τυχαίο, θα λένε αυτοί οι άνθρωποι πάντως. Να σας πω, κυρία Ρούλα, να εξηγήσουμε στον κόσμο για το πώς γίνεται όλο αυτό. Αν χρειαζόμαστε βοήθεια, αν στηρίζει ο κόσμος. Ξέρω ότι δουλεύετε και με το ίντερνετ πολύ, όταν κάτι έχετε σε ανάγκη και ζητάτε. Εξηγήστε μας λιγάκι αυτό το στάδιο, και βέβαια αν υπάρχει κάτι στο οποίο μπορούμε και εμείς να βοηθήσουμε τώρα. Υπάρχει ένα θεματάκι που καλό θα ήταν λίγο να το σκεφτεί ο κόσμος να βοηθήσει. Έχω βοήθεια από όλους τους αλληλέγγυους όπου ήμουνα κι εγώ, και αφού κάνω και εκκλήσεις μέσω Facebook, αρκετός κόσμος, πάρα πολλοί κόσμος ανταποκρίνεται. Τελευταία νομίζαν ότι δεν είχα κόσμο, γιατί κάπου είχε σταματήσει αυτό το που σταματήσανε, και κάπου λίγο σταμάτησε και βγαίνω στο ίντερνετ και ζητάω. Αλλά τώρα θέλω να ζητήσω, επί τη ευκαιρία, θέλω να ζητήσω από τον Υπουργό, τον κύριο Καμένο. Εγώ είμαι συνταξιούχος του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης. Δούλεψα στο 202 κρατικό εργοστάσιο αεροπλάνων στο ελληνικό όταν υπήρχε, και μεταφέρθηκα μετάταξη στην 11η Μεραρχία Πεζικού Καβάλας. Υπουργέ μου, σας παρακαλώ, γιατί έχω πάρα πολλά άτομα και έχω κάνει και μία τέντα στην Καβάλα, στην Ταράτσα. Είχα και ένα σπίτι κάτω, ένα διαμέρισμα, το οποίο πρέπει πλέον να το δώσω, δεν μπορώ να φιλοξενώ. Και ανέβηκε η οικογένεια του Χουσέιν επάνω. Από τον Υπουργό τι θέλουν? Από τον Υπουργό θέλω. Από τον Υπουργό θέλω 5-6 ράτσα για να βάλω επάνω στις παγόδες που έχω στην ταράτσα μου, και ή δυνατόν να μου κάνει μια περίφραξη στην ταράτσα, γιατί είναι επικίνδυνο αν ανέβει κάποιο παιδί, γι' αυτό και δεν πάω την οικογένεια του Χαλίντε πάνω, γιατί είναι λίγο επικίνδυνο. Και βέβαια είναι και το θέμα ότι 5 άνθρωποι θα πρέπει να φιλοξενηθούν σε κάποιον άλλο χώρο. Ναι. Γιατί επειδή πρέπει να διάσει το κάτω διαμέρισμα, και επειδή δεν μπορούμε στην ταράτσα να τους φιλοξενήσουμε, κάνω έκκληση σε όλους τους ανθρώπους, όσοι έχουν κλειστά σπίτια, ας πάρουν αυτή την οικογένεια του Χαλίντ. Ο Χαλίντ με την γυναίκα του, τη Σύντρα, και το Ραφίκ. Είναι μια πάρα πολύ ευγενική οικογένεια, πάρα πολύ καλοί άνθρωποι, τα παιδιά του πάρα πολύ ήσυχα και καλά, και πρέπει να πάνε σε ένα σπίτι κάπου. Σας παρακαλώ όλους, επειδή δεν μπορώ πλέον να τους φιλοξενήσω εγώ, αυτή την οικογένεια, να βρεθεί ένα σπίτι για αυτή την οικογένεια. Τασούλα, γιατί πρέπει να κλείσουμε σε λίγο και δεν ξέρω αν με ακούει η κυρία Ρούλα. Και εγώ τη βρήκα μέσα από το Facebook και βλέπω κάθε μέρα τις αναρτήσεις που κάνει και πόσο ωραία περνάει μαζί με τις οικογένειες αυτές. Η πιο όμορφη στιγμή της ημέρας είναι η ώρα του φαγητού.
Φαντάζομαι, κυρία Ρούλα, η πιο όμορφη. Ναι, και σήμερα σας ετοιμάσαμε ένα ιδιαίτερο συριακό φαγητό, το κούμπα, που μπορεί να το δείξει στο τραπέζι μας. Είναι ένα υπέροχο φαγητό. Σας προσκαλούμε και εσάς όποτε θέλετε να έρθετε, να σας φιλοξενήσουμε και να μαγειρέψουμε και να φάμε αυτά τα ωραιότατα φαγητά. Είναι μια ανταλλαγή πολιτισμών, κουλτούρας. Ακριβώς, σεβόμενοι την κουλτούρα τους και την ιδιαιτερότητά τους, σέβονται και αυτοί εμένα τόσα πολλά σουκράν και τόσα πολλά ευχαριστώ που δεν μπορώ να τα διαχειριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Ακόμα μερικά ευχαριστώ από εμάς. Και ευχόμαστε να ολοκληρωθεί το hot spot της κυρίας Ρούλας. Μακάρι να ήταν όλα έτσι τα hot spot. Ευχαριστούμε πολύ όλους. Γι' αυτό θα βοηθήσει ο Υπουργός Άμυνας. Είναι hot spot. Μπορεί να τα ακούει να τα ακούει, να βοηθήσει. Να ακούσει και κάτι Βεβαίως. καλό. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα του sweet. Λοιπόν, ο κύριος Καμένος να ακούσει την κυρία Ρούλα, θα το στείλουμε κιόλας. Ο κύριος Καμένος με βλέπει φανατικά, με βλέπει σίγουρα ήδη, γιατί Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Εδώ τελείωσε η εκπομπή μας. Θα τα ξαναπούμε πάλι.